Για αιώνες μας έχουν διδάξει να αναπνέουμε μόνο με τους πνεύμονές μας, αλλά υπάρχει ένας αρχαίος τρόπος να αναπνέουμε με την ψυχή μας. Μια ξεχασμένη τεχνική, ικανή να ανεβάσει τη δόνησή σας, να ηρεμήσει το μυαλό σας και να ανοίξει την ιερή πύλη της καρδιάς σας σε μόλις 5 λεπτά. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα αποκαλύψω το ακριβές μυστικό για να ανάψετε αυτόν τον εσωτερικό ήλιο και να νιώσετε την ψυχή σας να επεκτείνεται. Αν νιώθετε το κάλεσμα, γράψτε αυτή τη φράση στα σχόλια. Αναπνέω από την ψυχή μου. Στην πιο βαθιά σιωπή, πέρα από τον θόρυβο της σκέψης και τον έξω κόσμο, υπάρχει ένας ρυθμός, ο παλμός της ίδιας της δημιουργίας. Οι αρχαίοι πολιτισμοί το γνώριζαν. Οι μοναχοί των Ιμαλαίων το ονόμαζαν πράνα, την κοσμική αναπνοή που συντηρεί την ύπαρξη. Αλλά δεν μιλούσαν για τον συνηθισμένο αέρα. Αναφερόντουσαν σε μια αόρατη ουσία που διαπερνά κάθε μορφή ζωής. Ένα ενεργητικό ύφασμα που συνδέει την πέτρα με το δέντρο με το ζώο με τον άνθρωπο και τον άνθρωπο με τα αστέρια. Καταλάβαιναν ότι κάθε εισπνοή ήταν μια πράξη κοινωνίας με το άπειρο και κάθε εκπνοή μια προσφορά πίσω στο σύνολο. Οι σοφοί του Νείλου το παρουσίαζαν ως την αναπνοή του Θόθ, αυτή που δίνει μορφή στις ιερές λέξεις. Στα ιερογλυφικά των ξεχασμένων ναών εμφανίζεται μια επαναλαμβανόμενη εικόνα. Ένας θεός με το κεφάλι μιας ύβιδας που φυσάει πάνω σε ένα κοσμικό αυγό. Από αυτή την αναπνοή γεννήθηκε η λέξη και από τη λέξη η πραγματικότητα. Δεν ήταν μεταφορά. Ήταν πνευματική τεχνολογία. Οι Αιγύπτιοι ιερείς γνώριζαν ότι η δόνηση της αναπνοής, διαμορφωμένη με την πρόθεση, μπορούσε να αλλάξει την ύλη, να θεραπεύσει το σώμα και να ανοίξει πύλες μεταξύ των διαστάσεων. Οι φύλακες της φωτιάς στην Αμερική μιλούσαν για το οίκου, τον άνεμο που συνδέει τον ορατό και τον αόρατο κόσμο. Στις νυχτερινές τελετές, οι πρεσβύτεροι δίδασκαν ότι υπήρχαν 4 ιεροί άνεμοι. Αυτός που φέρνει οράματα, αυτός που καθαρίζει τις πληγές του παρελθόντος, αυτός που πυροδοτεί την εσωτερική φωτιά και αυτός που μεταφέρει προσευχές στο Μεγάλο Πνεύμα. Κάθε ένας επικαλούνταν έναν συγκεκριμένο τρόπο αναπνοής, ένα ρυθμικό μοτίβο που συγχρονίζει το ανθρώπινο σώμα με τις στοιχειώδεις δυνάμεις. Κάθε πολιτισμός είχε διαφορετικό όνομα, αλλά όλοι υποδείκνυαν την ίδια αλήθεια. Υπάρχει μια διάσταση της αναπνοής που υπερβαίνει το φυσικό. Ένας χώρος όπου ο αέρας γίνεται φως και το φως γίνεται συνείδηση. Οι αρχαίοι ναοί χτίστηκαν ακολουθώντας τις αναλογίες της ανθρώπινης αναπνοής. Οι τρούλοι αντανακλούσαν τη διαστολή του στήθους κατά την εισπνοή. Οι αίθουσες αντιχούσαν με τη συχνότητα της καρδιάς που ηρεμούσε. Αλλά υπήρχαν περισσότερα. Οι εσωτερικοί θάλαμοι σχεδιάστηκαν για να ενισχύουν τον ήχο της αναπνοής, δημιουργώντας μια αντίχηση που προκαλούσε αλλοιωμένες καταστάσεις συνείδησης. Όταν ένας μοιημένος έμπαινε σε αυτούς τους χώρους και άρχιζε να αναπνέει συνειδητά, τα ίδια τα τείχη φαινόταν να ανέπνεαν μαζί τους. Δεν ήταν κτίρια, αλλά όργανα σχεδιασμένα να αφυπνίζουν αυτό που βρίσκεται αδρανές στον πυρήνα της ύπαρξής του. Οι χειρόγραφοι της νεκράς θάλασσας αναφέρουν μια πρακτική που ονομάζεται η ανάσα του φωτός. Οι Εσέοι πίστευαν ότι κάθε άνθρωπος φέρει μια θεϊκή σπίθα στο κέντρο του στήθους του και ότι αυτή η σπίθα μπορεί να ανάψει σε φλόγα μέσω μιας συγκεκριμένης τεχνικής αναπνοής που εκτελείται την αυγή. Σύμφωνα με τα κείμενα, όσοι κατήχαν αυτή την πρακτική ανέπτυξαν εξαιρετικές ικανότητες, αυθόρμητη θεραπεία, διόραση και αυτό που αποκαλούσαν άμεση γνώση, έναν τρόπο γνώσης χωρίς την ανάγκη μάθησης. Στα σπήλαια Λασκό, οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν κάτι ανησυχητικό. Οι ζωγραφιές των σπηλαίων δεν δημιουργήθηκαν οπουδήποτε μέσα στο σπήλαιο. Βρίσκονται ακριβώς σε περιοχές όπου η φυσική ακουστική δημιουργεί μια συγκεκριμένη συχνότητα συντονισμού. Όταν κάποιος τραγουδάει ή αναπνέει βαθιά σε αυτά τα σημεία, ο ήχος αντυχεί με τέτοιο τρόπο που προκαλεί μια κατάσταση που μοιάζει με έκσταση. Οι παλαιολιθικοί σαμάνοι γνώριζαν την ηχητική γεωγραφία του χώρου. Ήξεραν πού να αναπνεύσουν για να ανοιχτούν στο ιερό. Αυτή η σοφία δεν χάθηκε τυχαία. Ήταν σκόπιμα καλυμμένη, περιμένοντας τη στιγμή που η ανθρωπότητα θα ήταν έτοιμη να θυμηθεί. Αυτή η στιγμή είναι τώρα. Γράψτε στα σχόλια ακριβώς. Θυμάμαι τον ρυθμό της καρδιάς. Υπάρχει λόγος που νιώθεις αποσυνδεδεμένος και δεν έχει καμία σχέση με τον έξω κόσμο. Κάποια στιγμή στην παιδική σου ηλικία έμαθες να εγκαταλείπεις το σώμα σου. Ίσως ήταν ένα συναίσθημα πολύ έντονο για να το διαχειριστείς. Μια κραυγή παγιδευμένη στο λαιμό σου που δεν έβγαινε ποτέ.
Μια θλίψη τόσο βαθιά που απειλούσε να σε πνίξει, ή μια χαρά τόσο συντριπτική που οι ενήλικες γύρω σου ζητούσαν να ηρεμήσεις, να την ελέγξεις, να την μειώσεις. Ίσως ήταν ένα περιβάλλον που απαιτούσε σιωπή όταν χρειαζόταν να ουρλιάξεις. Όποιος και αν ήταν ο λόγος, πήρες μια ασυνείδητη απόφαση. Να εγκαταλείψεις το κέντρο σου και να κατοικήσεις μόνο στο κεφάλι σου. Ήταν μια λαμπρή στρατηγική επιβίωσης. Αν πονάει το σώμα σου, φύγε από το σώμα σου. Αν η καρδιά σου είναι πληγωμένη, κλείσε την καρδιά σου. Χτίσε ένα κάστρο στο μυαλό σου όπου τίποτα δεν μπορεί να σε βλάψει. Και λειτουργήσε. Για λίγο. Έγινες επιδέξιος στην ανάλυση, τον σχεδιασμό, την πρόβλεψη. Το μυαλό σου έγινε ένας εκλεπτισμένος λαβύρινθος όπου μπορούσες να κρυφτείς από τον εαυτό σου. Από τότε ζεις σαν ξένος στο ίδιο σου το δέρμα. Παρατηρείς τη ζωή μέσα από ένα τζάμι, σκεπτόμενος τις εμπειρίες αντί να τις νιώθεις. Τρως χωρίς να τις απολαμβάνεις πραγματικά. Αγγίζεις χωρίς να νιώθεις την υφή. Ακούς χωρίς να ακούς τη μελωδία που κρύβεται στις λέξεις. Το μυαλό γίνεται ταυτόχρονα καταφύγιο και φυλακή. Αλλά το σώμα δεν ξεχνάει. Κάθε φορά που αποσυνδέεσαι από το παρόν, το καταγράφει ως απειλή. Το νευρικό σύστημα μπαίνει σε διαρκή εγρήγορση. Η αναπνοή μικραίνει, γίνεται ρηχή και ακανόνιστη. Το διάφραγμα παγώνει σαν μυς που περιμένει ένα χτύπημα που δεν έρχεται ποτέ. Οι ώμοι ανεβαίνουν επιδιώκοντας να προστατεύσουν τον αυχένα, την καρδιά, τους πνεύμονες. Και χωρίς να το καταλαβαίνεις αρχίζεις να αναπνέεις σαν να φεύγεις από κάτι, ακόμα και όταν κάθεσαι σιωπηλός. Δεν πρόκειται απλώς για μια ψυχολογική μεταφορά. Είναι μια βιοχημική πραγματικότητα. Όταν αναπνέεις από το πάνω μέρος του στήθους, ενεργοποιείς το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, την αντίδραση μάχης ή φυγής. Το σώμα σου το ερμηνεύει αυτό ως κίνδυνο, ακόμα και αν απλώς ελέγχεις μηνύματα. Τα επινεφρίδια απελευθερώνουν κορτιζόλη, το σάκχαρο στο αίμα αυξάνεται, τα αιμοφόρα αγκία σου συστέλλονται. Ολόκληρη η βιολογία σου προετοιμάζεται να φύγει από έναν θηρευτή που δεν υπάρχει. Το αποτέλεσμα είναι προβλέψιμο. Χρόνιο στρες, κόπωση, χωρίς εμφανή αιτία, αϊπνία που κανένα χάπι δεν μπορεί να θεραπεύσει, ανεξήγητος πόνος στην πλάτη, ένταση στο σαγόνι, ένα σφίξιμο στο στήθος που οι γιατροί δεν μπορούν να διαγνώσουν επειδή όλες οι εξετάσεις βγαίνουν φυσιολογικές. Αλλά η ρίζα δεν βρίσκεται σε αυτό που σας συμβαίνει. Είναι στον τρόπο που αναπνέετε ως απάντηση σε αυτό που σας συμβαίνει. Υπάρχει ένα φαινόμενο που οι ψυχολόγοι ονομάζουν αλλαγμένη συνήθεια αναπνοή. Είναι όταν το αναπνευστικό σας μοτίβο κολλάει σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα που ξεχνάτε πώς είναι να αναπνέετε κανονικά. Το σώμα σας υιοθετεί αυτόν τον ξέφρενο ρυθμό ως τη νέα του κανονικότητα και με κάθε ρηχή αναπνοή ενισχύεται την ασυνείδητη πεποίθηση ότι ο κόσμος είναι επικίνδυνος, ότι πρέπει να είστε σε εγρήγορση, ότι δεν είναι ποτέ ασφαλές να χαλαρώσετε πλήρως. Η ψυχή δεν μπορεί να κατοικήσει σε ένα σώμα σε μια συνεχή κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Γι' αυτό νιώθετε αυτό το κενό, αυτή τη δίψα που τίποτα δεν σβήνει. Δεν είναι κατάθλιψη, δεν είναι έλλειψη σκοπού, είναι μετατόπιση. Το πνεύμα σας καλεί πίσω στο μόνο μέρος που μπορεί πραγματικά να υπάρχει. Το εδώ και τώρα, αγκυροβολημένο στο κέντρο του στήθους σας. Οι Σούφοι μυστικιστές είχαν ένα όνομα για αυτό. Γκαφλά, η κατάσταση της αυτολυσμοσύνης. Έλεγαν ότι οι περισσότεροι άνθρωποι περπατούν στη ζωή σαν υπνοβάτες, κοιμισμένοι παρόλο που τα μάτια τους είναι ανοιχτά. Και το πιο ξεκάθαρο σημάδι της γκάφλα είναι η ασυνείδητη αναπνοή. Όταν σταματάς να παρατηρείς την αναπνοή σου, σταματάς να παρατηρείς και τη ζωή σου. Γράψε στα σχόλια ακριβώς. Επιστρέφω στο κέντρο. Αυτό που οι αρχαίες παραδόσεις διαισθάνονταν, η σύγχρονη επιστήμη το μετράει τώρα. Η καρδιά δεν είναι απλώς μια μηχανική αντλία. Είναι ένα αισθητήριο όργανο, ένας δευτερεύον εγκέφαλος που επεξεργάζεται πληροφορίες με τρόπους που ο λογικός νους δεν μπορεί. Μέσα σε αυτήν υπάρχουν περισσότεροι από 40.000 νευρώνες. Ένα πλήρες νευρονικό δίκτυο ικανό να μαθαίνει, να θυμάται και να λαμβάνει αποφάσεις ανεξάρτητα από τον εγκέφαλο. Υπάρχει όμως κάτι ακόμη πιο εξαιρετικό. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς εκτείνεται 2 έως 4 μέτρα γύρω από το σώμα σας. Είναι 5.000 φορές πιο ισχυρό από αυτό του εγκεφάλου. Όταν κάποιος μπαίνει στον χώρο σας, δεν σας βλέπει απλώς, σας νιώθει. Το νευρικό του σύστημα ανιχνεύει το πεδίο σας πριν προφέρετε λέξη. Σκεφτείτε το για μια στιγμή. Βρισκόσασταν σε ένα δωμάτιο όπου κάποιος μόλις είχε έναν καυγά, παρόλο που είχε σταματήσει να μιλάει. Μπορείτε να νιώσετε την ένταση στον αέρα.
Ή έχετε συναντήσει κάποιον που εκπέμπει μια ανεξήγητη ηρεμία και το να βρίσκεστε κοντά σε αυτό το άτομο σας κάνει να νιώθετε άνετα. Δεν είναι μυστικιστική διαίσθηση. Είναι η ανίχνευση ηλεκτρομαγνητικών πεδίων. Η καρδιά σας διαβάζει συνεχώς τις καρδιές των άλλων. Ιδού το μυστικό που αλλάζει τα δεδομένα. Το πεδίο της καρδιάς σας δεν είναι στατικό. Μεταβάλλεται με την αναπνοή σας. Όταν η αναπνοή σας είναι χαοτική, το πεδίο σας θρηματίζεται, στέλνοντας αντικρουόμενα σήματα που μπερδεύουν το δικό σας νευρικό σύστημα και τους γύρω σας. Όταν είναι συνεκτικό, το πεδίο σας εναρμονίζεται και στέλνει ένα σαφές σήμα στο σύμπαν. Επιστήμονες στο Ινστιτούτο Χάρτμαθ ανακάλυψαν κάτι επαναστατικό. Όταν αναπνέετε σκόπιμα από την καρδιά σας, ο καρδιακός σας ρυθμός εισέρχεται σε ένα έφτακτο μοτίβο που ονομάζεται καρδιακή συνοχή. Σε αυτήν την κατάσταση, ο εγκέφαλος παράγει περισσότερα κύματα α, τη συχνότητα της δημιουργικής ηρεμίας. Το ανοσοποιητικό σύστημα ενισχύεται. Η αρτηριακή πίεση ρυθμίζεται. Τα επίπεδα της ανοσοσφαιρίνης Α, του αντισώματος πρώτης γραμμής άμυνας του σώματος, αυξάνονται έως και 40%. Αλλά το πιο σημαντικό, η αντίληψη αλλάζει. Στη συνοχή, σταματάτε να αντιδράτε και αρχίζετε να ανταποκρίνεστε. Το άγχος της προσμονής διαλύεται. Η πνευματική διάβγεια προκύπτει αβίαστα. Και βιώνετε κάτι που η λογική δεν μπορεί να εξηγήσει. Μια αίσθηση ότι βρίσκεστε στο σωστό μέρος, τη σωστή στιγμή, κάνοντας ακριβώς αυτό που πρέπει να κάνετε. Υπάρχουν συναρπαστικά πειράματα. Σε μια μελέτη, άτομα συνδέθηκαν με συσκευές που μετρούσαν τον καρδιακό τους ρυθμό ενώ έβλεπαν εικόνες σε μια οθόνη. Οι εικόνες εμφανίζονταν σε τυχαία σειρά, άλλες ηρεμιστικές, άλλες ενοχλητικές. Ανακάλυψαν ότι η καρδιά αντέδρασε στις ενοχλητικές εικόνες αρκετά δευτερόλεπτα πριν εμφανιστούν στην οθόνη. Η καρδιά γνώριζε τι επρόκειτο να συμβεί πριν συμβεί. Αυτό υποδηλώνει ότι η καρδιά όχι μόνο επεξεργάζεται το παρόν, αλλά και με κάποιο τρόπο αντιλαμβάνεται το άμεσο μέλλον. Οι ερευνητές ανακάλυψαν επίσης ότι όταν δύο άτομα βρίσκονται σε καρδιακή συνοχή, τα ηλεκτρομαγνητικά τους πεδία συγχρονίζονται. Οι καρδιές τους αρχίζουν να χτυπούν σε συμπληρωματικά μοτίβα. Επικοινωνούν σε ένα επίπεδο που βρίσκεται κάτω από τη γλώσσα, πέρα από τις λέξεις. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ορισμένες συζητήσεις σας αφήνουν εξαντλημένους και άλλες ενεργοποιημένους, ανεξάρτητα από το τι λέγεται. Αυτό δεν είναι τυφλή πίστη. Είναι εφαρμοσμένη φυσική. Το πραγματικό σας σήμα προς το σύμπαν δεν είναι η σκέψη σας, είναι τα συναισθήματά σας. Και η πύλη προς τα υψηλότερα συναισθήματά σας βρίσκεται στον τρόπο που αναπνέετε. Οι σκέψεις είναι γρήγορες, μεταβλητές και επιφανειακές. Μπορείτε να σκέφτεστε «είμαι χαρούμενος», ενώ το σώμα σας είναι τεταμένο από φόβο. Αλλά δεν μπορείτε να νιώσετε γνήσια χαρά, ενώ αναπνέετε σαν να βρίσκεστε σε κίνδυνο. Το συναίσθημα απαιτεί συνοχή μεταξύ νου, καρδιάς και σώματος. Και αυτή η συνοχή ξεκινά με τη συνειδητή αναπνοή. Γράψτε στα σχόλια ακριβώς. Ενεργοποιώ τον εσωτερικό μου ήλιο. Τώρα μπαίνουμε στο κατόφλι. Βρείτε ένα μέρος όπου μπορείτε να μείνετε ανενόχλητοι για 5 λεπτά. Απενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Κλείστε την πόρτα. Καθίστε με τη σπονδυλική σας στήλη ίσια αλλά χαλαρή. Φανταστείτε ένα αόρατο νήμα να σας τραβάει από την κορυφή του κεφαλιού σας στον ουρανό. Τα πόδια σας είναι σταθερά πατημένα στο έδαφος, ριζωμένα σαν ένα αρχαίο δέντρο. Τα χέρια σας ακουμπούν στους μυρούς σας, με τις παλάμες στραμμένες προς τα πάνω σε μια χειρονομία δεκτικότητας, ή το ένα χέρι ακουμπάει στο κέντρο του στήθους σας ως άγκυρα προσοχής. Κλείστε απαλά τα μάτια σας. Για μια στιγμή μην κάνετε τίποτα. Απλώς παρατηρήστε. Πού είναι το μυαλό σας αυτή τη στιγμή? Στο παρελθόν, στο μέλλον. Παρατηρήστε πώς κινείται χωρίς άδεια, πηδώντας από τη μία σκέψη στην άλλη σαν μια ανήσυχη μαϊμού ανάμεσα σε κλαδιά. Μην προσπαθήσετε να το σταματήσετε. Αυτό δημιουργεί μόνο περισσότερη ένταση. Απλώς αναγνωρίστε την κίνηση. Γεια σας μυαλό. Βλέπω ότι είστε απασχολημένοι. Σας ευχαριστώ για τη δουλειά σας. Τώρα ξεκουραστείτε για μια στιγμή. Τώρα φέρτε την προσοχή σας στο κέντρο του στήθους σας, ακριβώς πίσω από το στέρνο σας. Μην το σκέφτεστε. Νιώστε το. Μπορεί να νιώσετε ζεστασιά, πίεση, κενό ή τίποτα απολύτως. Όλα αυτά είναι έγκυρα. Απλώς αναγνωρίστε ότι αυτό το σημείο υπάρχει. Είναι το μέρος που οι γιόγκοι αποκαλούν αναχάτα, το τσάκρα της καρδιάς. Αναχάτα σημαίνει ο ήχος που δεν παράγεται από την τριβή. Είναι ο ήχος του ίδιου του σύμπαντος, που δονείται στο κέντρο της ύπαρξής σας. Τοποθετήστε το δεξί σας χέρι σε αυτό το κέντρο. Νιώστε την επαφή του δέρματός σας. Αφήστε την παλάμη σας να σας υπενθυμίσει. Εδώ είμαι. Εδώ ήμουν πάντα. Κάτω από τον θόρυβο.
κάτω από το χάος, κάτω από όλες τις ιστορίες που έχετε πει στον εαυτό σας για το ποιοι είστε, αυτός ο χώρος παραμένει ανενόχλητος. Τώρα ξεκινήστε την τελετουργία της συνειδητής αναπνοής. Εισπνεύστε αργά από τη μύτη σας, μετρώντας μέχρι το 4. 1, 2, 3, 4. Νιώστε τον αέρα να εισέρχεται, αλλά μην τον κατευθύνετε στους πνεύμονές σας. Φανταστείτε τον να εισέρχεται απευθείας στον καρδιακό χώρο, σαν να αναπνέατε από εκείνο το σημείο κάτω από το χέρι σας. Οραματιστείτε ένα χρυσό φως να εισέρχεται, γεμίζοντας αυτόν τον χώρο σαν τις πρώτες ακτίνες της αυγής που ρέουν μέσα από ένα παράθυρο. Μην πιέζετε τον οραματισμό. Αφήστε το να είναι απαλό, σχεδόν σαν ανάμνηση. Κρατήστε την αναπνοή σας για 2 δευτερόλεπτα. Μην το πιέζετε, απλώς κρατήστε το. Σε αυτή την παύση συμβαίνει κάτι αλχημικό. Ο αέρας γίνεται ενέργεια, η ενέργεια γίνεται φως, το φως γίνεται πληροφορία. Επιτρέψτε το. Σε αυτά τα 2 δευτερόλεπτα ακινησίας, βρίσκεστε στο σημείο 0, το διάστημα μεταξύ των αναπνοών, όπου ο χρόνος σταματά και όλα είναι δυνατά. Εκπνεύστε αργά από το στόμα σας, μετρώντας μέχρι το 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Καθώς το κάνετε αυτό, φανταστείτε να απελευθερώνετε όλα όσα δεν χρειάζεστε. Την βιασύνη, την αμφιβολία, τον νοητικό θόρυβο. Αφήστε τα να φύγουν σαν καπνός που διαλύεται στον αέρα. Μην κρατάτε τίποτα. Η εκπνοή είναι παράδοση, είναι εμπιστοσύνη, είναι η απελευθέρωση από τον έλεγχο και η άδεια της ζωής να ρέει μέσα από εσάς. 4 στην εισπνοή, 2 στο κράτημα, 6 στην εκπνοή. Επαναλάβετε αυτόν τον κύκλο χωρίς να μετράτε δυνατά, ακολουθώντας απλώς τον εσωτερικό ρυθμό. Μετά από 3 ή 4 αναπνοές, αρχίστε να προσθέτετε πρόθεση. Οι λέξεις έχουν δύναμη όταν συνδυάζονται με την αναπνοή και το συναίσθημα. Αυτοί δεν είναι απλώς ήχοι. Είναι δονήσεις που αναδιοργανώνουν την ενέργεια. Καθώς εισπνέετε, ψιθυρίστε στον εαυτό σας ειρήνη. Καθώς κρατάτε, παρουσία. Καθώς εκπνέετε, απελευθέρωση. Ή αν προτιμάτε, χρησιμοποιήστε τα δικά σας λόγια. Ευγνωμοσύνη, αγάπη, ηρεμία, διάβγεια, δύναμη. Ό,τι χρειάζεται η ψυχή σας αυτή τη στιγμή. Αφήστε τις λέξεις να προκύψουν αυθόρμητα. Ο εσωτερικός σας εαυτός ξέρει τι φάρμακο χρειάζεστε. Αν το μυαλό σας περιπλανιέται και θα περιπλανηθεί, μην το κρίνετε. Απλώς επιστρέψτε απαλά στο κέντρο του στήθους σας. Κάθε φορά που επιστρέφετε, ενδυναμώνετε τον μη της παρουσίας. Η πρακτική δεν αφορά την τέλεια εμπειρία. Πρόκειται για την επιστροφή. Ξανά και ξανά. Αυτή είναι η ιερή πράξη. Όχι η απουσία της απόσπασης της προσοχής, αλλά η συνειδητή επιστροφή. Τώρα, αν νιώθετε την παρόρμηση, προσθέστε μία ιερή πινελιά. Με 2 δάχτυλα στο κέντρο του στήθους σας εφαρμόστε απαλή κυκλική πίεση δεξιόστροφα. Πιέστε ελαφρά καθώς εισπνέετε, κρατήστε την κατά τη διάρκεια της παύσης. Απελευθερώστε καθώς εκπνέετε. Είναι σαν να χτυπάτε μια πόρτα από μέσα. Καλείτε την ψυχή σας. Λέτε, είμαι εδώ, είμαι έτοιμος. Ανοίξτε. Αυτή η κυκλική πίεση ενεργοποιεί ενεργειακά σημεία γνωστά στους Κινέζους θεραπευτές εδώ και χιλιετίες. Ο θύμος αδένας, ο αδένας που ρυθμίζει το ανοσοποιητικό σύστημα, βρίσκεται ακριβώς πίσω από αυτό το σημείο. Αγγίζοντάς τον με πρόθεση, αφυπνίζετε τη λειτουργία του. Κάποιοι το αποκαλούν θυμική αναπνοή. Δεν οξυγονώνετε απλώς το σώμα. Αναζωογονείτε την έμφυτη θεραπευτική σας ικανότητα. Συνεχίστε για 5 λεπτά. Μην το χρονομετράτε. Αφήστε τον χρόνο να σας χρονομετρήσει. Όταν η αναπνοή σας γίνει τόσο απαλή που μόλις και μετά βίας την προσέχετε, όταν το μυαλό σας ηρεμεί αβίαστα, όταν νιώσετε μια ζεστασιά που εκτείνεται από το στήθος σας σαν κυματισμούς σε μια λίμνη, θα ξέρετε ότι η τελετουργία έχει εκπληρώσει τον σκοπό της. Η αναπνοή σας έχει γίνει προσευχή. Η καρδιά σας ένας ναός. Και εσείς, ο ιερέας που τελεί την τελετή της δικής σας αφύπνισης. Πείτε, είμαι ο ρυθμός του σύμπαντος, αν νιώσετε την επέκταση. Όταν ανοίγετε τα μάτια σας μετά την εξάσκηση, κάτι είναι διαφορετικό. Ίσως δεν μπορείτε να το ονομάσετε με λέξεις, αλλά το νιώθετε στην υφή της στιγμής. Τα χρώματα φαίνονται πιο ζωντανά. Η ήχη είναι πιο καθαρή, αλλά λιγότερο ενοχλητική. Υπάρχει μια νέα ακινησία στο κέντρο της ύπαρξής σας, σαν μια λίμνη που μόλις σταμάτησε να αναταράσσεται από τον άνεμο. Τα πράγματα συνεχίζουν να κινούνται γύρω σας, αλλά εσείς παραμένετε ακίνητοι στο κέντρο. Αυτή η ακινησία δεν είναι παθητικότητα. Είναι συγκεντρωμένη δύναμη. Αυτό δεν είναι φαντασία ή φαινόμενο εικονικού φαρμάκου. Είναι το μετρήσιμο αποτέλεσμα της αναδιοργάνωσης του νευρικού σας συστήματος.
Κατά τη διάρκεια αυτών των 5 λεπτών, κάτι βαθύ συνέβη σε κυταρικό επίπεδο. Το παρασυμπαθητικό νευρικό σας σύστημα, υπεύθυνο για την επούλωση και την αναγέννηση, ανέλαβε. Τα επινεφρίδια σταμάτησαν να παράγουν κορτιζόλη. Η αρτηριακή πίεση έπεσε. Ο καρδιακός ρυθμός έγινε συνεκτικός, ένα αρμονικό μοτίβο που ο εγκέφαλός σας αναγνωρίζει ως σημάδι απόλυτης ασφάλειας. Τα κύτταρα έλαβαν το μήνυμα, δεν υπάρχει κίνδυνος. Μπορείτε να χαλαρώσετε, μπορείτε να θεραπευτείτε, μπορείτε να αναπτυχθείτε. Αλλά υπάρχει κάτι πιο λεπτό και πιο ισχυρό που συμβαίνει στο αόρατο επίπεδο. Κάθε φορά που αναπνέετε συνειδητά από την καρδιά σας, εκπέμπεται μια συγκεκριμένη συχνότητα στο κβαντικό πεδίο. Οι φυσικοί το αποκαλούν μη τοπική πληροφορία, οι μυστικιστές το αποκαλούν απαντημένη προσευχή. Και οι δύο αναφέρονται στο ίδιο φαινόμενο. Το ηλεκτρομαγνητικό σας πεδίο αρχίζει να προσελκύει εμπειρίες που αντιχούν με την εσωτερική σας κατάσταση. Δεν είναι μαγεία, είναι συνοχή. Όταν ο εσωτερικός σας κόσμος είναι σε τάξη, ο εξωτερικός σας κόσμος οργανώνεται για να την αντανακλά. Οι συγχρονικότητες αυξάνονται. Λαμβάνετε ένα μήνυμα από κάποιον που σκεφτόσασταν. Βρίσκετε πληροφορίες ακριβώς όταν τις χρειάζεστε. Οι πόρτες ανοίγουν. Εμφανίζονται οι σωστοί άνθρωποι. Και όλα συμβαίνουν με μια ευκολία που αψηφά τη λογική. Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε αυτό συγχρονικότητα. Ουσιαστικές συμπτώσεις που δεν έχουν αιτιώδη σχέση, αλλά συνδέονται με νόημα. Πίστευε ότι όταν ένα άτομο φτάσει σε ένα ορισμένο επίπεδο εσωτερικής ολοκλήρωσης, ο εξωτερικός κόσμος συνομωτεί για να αντανακλά αυτήν την ολοκλήρωση. Δεν είναι ότι το σύμπαν σας ανταμείβει. Είναι ότι η συχνότητά σας έχει μετατοπιστεί και τώρα προσελκύεται φυσικά αυτό που προηγουμένως ήταν αόρατο σε εσάς. Υπάρχει ένα πείραμα που διεξήγαγαν με έμπειρους διαλογιστές. Τους τοποθέτησαν σε ξεχωριστά δωμάτια και μέτρησαν τα εγκεφαλικά τους κύματα. Όταν ένας από αυτούς εισήλθε σε μια βαθιά κατάσταση συνοχής, οι εγκέφαλοι των άλλων άρχισαν να συγχρονίζονται, ακόμα και αν βρίσκονταν χιλιόμετρα μακριά. Η συνοχή είναι μεταδοτική. Όταν αλλάζεις, το αόρατο πεδίο σου αλλάζει. Και αυτό το πεδίο επηρεάζει όλους όσους έρχονται σε επαφή μαζί σου. Αλλά να η αλήθεια που λίγοι καταλαβαίνουν. Αυτό δεν λειτουργεί από τη φιλοδοξία. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις την αναπνοή της καρδιάς για να χειραγωγήσεις την πραγματικότητα και να πάρεις αυτό που νομίζεις ότι θέλεις. Η τεχνική λειτουργεί μόνο από την παράδοση, από την αναγνώριση ότι είσαι ήδη ολόκληρος. Όταν αναπνέεις για να ελέγξεις, το πεδίο σου το ανιχνεύει και συστέλλεται. Υπάρχει μια ένταση στην πρόθεση. Είναι σαν να προσπαθείς να πιάσεις νερό με μια κλειστή γροθιά. Όσο πιο δυνατά σφίγγεις, τόσο περισσότερο γλιστράει μακριά. Όταν αναπνέεις για να παραδοθείς, το πεδίο σου επεκτείνεται και γίνεσαι μαγνήτης για αυτό που πραγματικά χρειάζεται η ψυχή σου. Όχι για αυτό που επιθυμεί το εγώ σου. Το εγώ θέλει. Η ψυχή λαμβάνει. Το εγώ αναζητά. Η ψυχή βρίσκει χωρίς να αναζητά. Το εγώ σχεδιάζει. Η ψυχή ρέει. Και η συνειδητή αναπνοή είναι η γέφυρα μεταξύ τους. Αυτή είναι η μυστική δύναμη που φύλαγαν οι αρχαίοι. Η κατάσταση του είναι προηγείται πάντα της κατάστασης του έχειν. Αλλάξτε την εσωτερική σας συχνότητα και ο εξωτερικός κόσμος δεν έχει άλλη επιλογή από το να επαναβαθμονομήσει. Δεν είναι στιγμιαίο. Δεν είναι προφανές. Αλλά είναι αναπόφευκτο. Ο εσωτερικός ήλιος που έχετε ανάψει δεν είναι ένα προσωρινό φως. Είναι μια φωτιά που μόλις ξυπνήσει δεν σβήνει ποτέ. Μπορεί να αποδυναμωθεί αν την παραμελήσετε, αλλά δεν σβήνει ποτέ. Επειδή δεν είναι δική σας. Είστε εσείς. Είναι αυτό που ήσασταν πάντα πριν ξεχάσετε. Δύσκολες μέρες θα συνεχίσουν να έρχονται. Η ζωή δεν σταματά επειδή έχετε μάθει να αναπνέετε συνειδητά. Αλλά η σχέση σας με αυτές τις μέρες αλλάζει. Αντί να παρασυρθείτε από την καταιγίδα, γίνεστε το μάτι του τυφώνα. Απόλυτη ηρεμία στη μέση του χάους. Και από αυτή την ηρεμία μπορείτε να αντιδράσετε με σοφία αντί να αντιδράσετε με φόβο. Πείτε, η καρδιά μου καθοδηγεί το μονοπάτι μου, αν νιώσετε αυτή τη δόνηση. Κάθε ανάσα από την καρδιά είναι μια επιστροφή στο σπίτι που δεν άφησες ποτέ πραγματικά, απλώς έπαψες να αναγνωρίζεις. Δεν χρειάζεσαι ναούς χτισμένους από ανθρώπινα χέρια. Ούτε δασκάλους να σου πούν αυτό που ήδη γνωρίζεις βαθιά μέσα σου. Δεν χρειάζεσαι δόγματα γραμμένα σε γλώσσες που η ψυχή σου δεν μιλάει. Χρειάζεσαι μόνο αυτό, τη συνειδητή σου παρουσία και την προθυμία σου να επιστρέφεις ξανά και ξανά στο κέντρο. Όταν εισπνέεις, δεν εισέρχεται μόνο οξυγόνο. Είναι ολόκληρο το σύμπαν με όλους τους γαλαξίες, τα αστέρια και τα άλυτα μυστήρια. Όταν εκπνέεις,
Δεν απελευθερώνεις μόνο διοξίδιο του άνθρακα. Απελευθερώνεις την ενεργειακή σου υπογραφή στο σύμπαν. Μια σιωπηλή δήλωση του ποιος είσαι αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η ένωση που οι μυστικιστές αποκαλούν αγάπη. Δεν είναι ένα συναίσθημα που έρχεται και φεύγει. Είναι μια κατάσταση μη χωρισμού, η άμεση κατανόηση ότι η αναπνοή που σε κινεί είναι η ίδια αναπνοή που κινεί τα κύματα, τα σύννεφα, τους πλανήτες στις τροχές τους. Αν αυτό το μήνυμα αντιχούσε στην ψυχή σου, μην το κρατάς μυστικό. Γίνετε μέλος αυτής της κοινότητας αφυπνισμένων ψυχών. Μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια και αφήστε το φως σας να εμπνεύσει και άλλους να θυμηθούν τη δική τους. Γιατί η μεταμόρφωση δεν είναι ποτέ ατομική. Όταν κάποιος αφυπνίζεται, η δόνηση της αφύπνισης εξαπλώνεται σαν κυματισμοί σε μια λίμνη. Να θυμάστε πάντα, αναπνεύστε από την καρδιά σας και το σύμπαν θα αναπνεύσει μαζί σας.